Καταρχήν ευχαριστώ για την πρόσκληση να απευθύνω χαιρετισμό σε αυτή την τόσο σημαντική εκδήλωση. Χαιρετώ το εκλεκτό μας ακροατήριο. Θέλω να πω το εξής, για να μην κινηθώ πάνω σε τετριμένες και λίγος πολύ γνωστές παραμέτρους όσον αφορά την Ελληνική Επανάσταση. Καταρχήν να πω ότι θεωρείται μία από τις 4 σημαντικότερες επαναστάσεις στην παγκόσμια ιστορία. Οι άλλες 3 είναι η Αμερικανική, η Ρωσική και η Κινεζική. Δεν θα μπω στον κόπο να πω ποια είναι πρώτη, ποια δεύτερη. Αυτό είναι αποτίμηση γενικότερη και όχι προσωπικά δική μου. Δεν πάβει όμως να είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό θυμούνται λοιπόν οι ακροατές μας ότι η Ελληνική Επανάσταση είναι μία από τις 4 σημαντικότερες παγκοσμίως διαχρονικά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και είναι η δεύτερη επανάσταση που έγινε εναντίον ξένου στοιχείου που καταπατούσε, ας το πούμε, τα δικαιώματα και την ελευθερία του λαού. Η άλλη είναι η Αμερικανική που έγινε εναντίον των Βρετανών. Οι άλλες 2, η Κινεζική και η Σοβιετική, μάλλον δεν θα λέμε Σοβιετική, να λέμε Ρωσική, γιατί μετά έγιναν τα Σοβιέτ, ήταν εναντίον δυναστών ιδίας καταγωγής, ομογενούς καταγωγής, εναντίον του Τσάρου και στη Ρωσία, του Νικολάου, και η Κινεζική ήταν του Μάο Τσετούνγκ εναντίον του Τσιάνγκ Καϊσέκ, πάλι εναντίον ομογενούς στοιχείου, και μάλλον θα έλεγα καλύτερα ο Τσιάνγκ Καϊσέκ δεν ήταν ο αντίπαλος, να διορθώσω, ήταν της τελευταίας δυναστείας της Κίνας, απλά ο Τσιάνγκ Καϊσέκ ήρθε σαν ένα αντίπαλο δέος του Μάο όσον αφορά την εξουσία, αλλά ιτήθηκε. Και να γυρίσω στην Ελληνική Επανάσταση πάλι. Η Ελληνική Επανάσταση ουσιαστικά προώθησε τον αγώνα προς 3 μέτωπα: της ελευθερίας, της αξιοπρέπειας και της ισότητας. Τι θέλω να πω? Για την ελευθερία ο αγώνας είναι προφανής. Οι Έλληνες θέλησαν να αποτινάξουν τον Οθωμανικό ζυγό. Όσον αφορά την αξιοπρέπεια, θα δείτε, εάν διαβάσετε τα απομνημονεύματα τόσο των αγωνιστών, Κασομούλη, Μακρυγιάννη, Κολοκοτρώνη, όσο και των μετέπειτα μελετητών, όπως είναι και η ιστορία του Κόκκινου που αναφέρεται και αναλύει την Ελληνική Επανάσταση, όλοι, ακόμα και όχι μόνο πλαρχηγοί, ακόμα και οι κατωτέρας μορφώσεως και απλοϊκοί άνθρωποι που έλαβαν μέρος στην Επανάσταση, δεν δέχονταν να υποταχθούν στο σκεπτικό ότι εμείς θα είμαστε υπηρέτες και σκλάβοι. Αυτό σημαίνει ότι δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι από πάνω, πόσο δυνατός, πόσο ισχυρός. Εγώ αισθάνομαι τον εαυτό μου ίσο με αυτόν. Πολλές φορές γίνανε αντιδικίες και αψημαχίες και ακόμα και δολοφονίες ένθεν και ένθεν από Έλληνες που αρνιόντουσαν να προσκυνήσουν Τούρκους ή να αφήσουν να περάσει πρώτα το τουρκικό υποζύγιο και όχι το δικό τους. Υπάρχουν τέτοια επεισόδια στην Κρήτη, στη Μάνη και σε άλλες περιοχές. Και η ισότητα που προκύπτει από το δεύτερο είναι ότι την εποχή εκείνη, προσέξτε, μιλάμε όχι για τον 21ο αιώνα, ούτε τον 20ο, μιλάμε τον 19ο αιώνα και μάλιστα στις αρχές του, είναι ότι αντέκρουε αυτή η Επανάσταση το σκεπτικό ότι οι ισχυροί στρατιωτικά, πολιτικά και διπλωματικά και οικονομικά βέβαια ηγεμόνες είναι ανώτεροι σαν φυλές. Όπως ας πούμε συνέβαινε με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως συνέβαινε με την Γαλλική, όπως δική, τώρα μιλάω για αυτοκρατορίες, όχι απλά έτσι απλές δυνάμεις, τη Βρετανική, τη Γαλλική κλπ, τη Ρωσική. Αυτοί θεωρούσαν αυτούς, τουλάχιστον όσον αφορά την κρατούσα αντίληψη, ανώτερους από τους άλλους. Γι' αυτό και θεωρούσαν ότι είναι δίκαιο, δημιουργούσε δίκαιο, ας το πούμε έτσι, να είναι αυτοί κυρίαρχοι και άλλοι να είναι υποταγμένοι. Οι Έλληνες δεν το δέχτηκαν αυτό. Και οι λόγοι του Κολοκοτρώνη και του Καραϊσκάκη και του Μάρκου Μπότσαρη έλεγε ότι η ελευθερία είναι δικαίωμα όλων και η ισότητα είναι αυτή που προκύπτει μετά και αυτή είναι που θα υπηρετήσουμε με τον αγώνα μας. Ήθελα και να επισημάνω επίσης και το εξής. Όσον αφορά τον ηρωισμό της, πιστεύω ότι έχουμε πλήθος ακριομνημόνευτα παραδείγματα. Τα παιδιά μπορούν να τα διαβάσουν αυτά από τα βιβλία. Προσωπικά, για μένα, οι μεγαλύτερες προσωπικότητες του αγώνα, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω κανέναν, γιατί όλοι ήταν ήρωες, ήταν ο Κολοκοτρώνης και ο Μάρκος Μπότσαρης. Θεωρώ ότι αυτές οι 2 προσωπικότητες δεν μολύνθηκαν ποτέ
από το δηλητήριο του φθόνου, του ζήλου, της ζήλιας, της γενικότερης διχόνοιας και της τάσης να υπερκεράσουν αντίθετες απόψεις. Το μόνο που στριλατούσε ήταν ο αγώνας για τα 3 ιδανικά που είπαμε. Βεβαίως και όλοι οι άλλοι έχουν την αξία τους, και μεγάλη μάλιστα. Αλλά απλώς μιλάω για μια προσωπική εκτίμηση. Και θέλω να κλείσω με κάτι που είχε πει ο Μέτενιχ, έτσι ο ηγέτης της Ιεράς Συμμαχίας, σε ένα όχι τόσο γνωστό συμβούλιο που είχε κάνει με τις άλλες μεγάλες δυνάμεις που αποφάσισαν για τις τύχες της Ευρώπης. Ξέρουμε ότι ο Μέτενιχ ήθελε να διατηρηθεί κρατούσα τάξη πραγμάτων, άρα λοιπόν και η Οθωμανική κυριαρχία στην ελληνική επικράτεια. Σε συζήτηση περί αυτών των πραγμάτων και εν ώψη της ενδεχόμενης ελληνικής επανάστασης που δεν είχε αρχίσει με τα ορλοφικά, με τον Λαμπροκατσόνη και όλα αυτά, δεν είχε ακόμα ξεσπάσει, είχε θίξει το θέμα, και σε σχετική ερώτηση που το έκανε ο Ρώσος εκπρόσωπος, γιατί η Ρωσία, ξέρετε, είχε τη μεγαλύτερη ευαισθησία όσον αφορά τις μεγάλες δυνάμεις, όσον αφορά τον ελληνικό αγώνα, σε αντίθεση με την Βρετανία και τη Γαλλία και την Αυστρία, γιατί να επιδιώξουμε την παρούσα ισορροπία δυνάμεων όσον αφορά την ελληνική επανάσταση? Δεν έχουν υποφέρει οι Έλληνες αρκετά και δεν έχουν τα εχέγγυα για να ελευθερωθούν? Η απάντηση του Μέτενιχ ήταν: πρέπει να φοβόμαστε τους ανεξάρτητους Έλληνες, διότι ο πολιτισμός τους έχει κάνει πρώτον να έχουν μια έμφυτη απαράμιλη αγάπη για ανεξαρτησία, κάτι που τους το έχει επιβάλει ο πολιτισμός τους και η γενικότερη εξέλιξή τους, και δεύτερον έχουν μια επίσης απαράμιλη τάση να μην συμβιβάζονται. Κάτι που θα δημιουργήσει τεράστια προβλήματα σε μια ελεύθερη Ευρώπη, ενωμένη Ευρώπη, όπου εμείς θα θέλαμε να κυριαρχήσουμε. Έτσι επιλέξει, εννοούσε την Ιερά Συμμαχία. Αυτό περιποιεί και φόρο τιμής στον ελληνικό λαό, γιατί έρχεται από τα χείλη ενός ορκισμένου εχθρού του, αλλά και από την άλλη δείχνει πώς τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων καταπατούσαν αξίες πολιτισμικές και ήθελαν απλώς να σεβαστούν και να διονύσουν την τάξη πραγμάτων που τους συνέφερε. Κάτι το οποίο συμβαίνει και σήμερα. Δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο, απλά να αποφθήνω ένα φόρο τιμής σε όλους αυτούς τους ήρωες του 21, από τους ανώνυμους μέχρι και τους πολύ επώνυμους, χάρη στον αγώνα στον οποίο σήμερα είμαστε ελεύθεροι. Ελεύθεροι όσον αφορά το όμαιμον, το ομόθρησκον και το ομόγλωσσον. Έτσι. Και ένα φόρο τιμής στον μεγάλο ηγέτη Ιωάννη Καποδίστρια, που αγάπησε όσο κανένας άλλος την Ελλάδα, κάνοντας το πρώτο πανεπιστήμιο, φέροντας αποχαιρετιστικό σύστημα, φέροντας παραγωγές προϊόντων που τότε ήταν ακόμα ξένα στην Ελλάδα, δίνοντας πολλά δικαιώματα και ανεξαρτησίες σε αγωνιστές και πολλά άλλα, με αποτέλεσμα, όπως και δυστυχώς πολλές άλλες μορφές, να βρει το τραγικό τέλος αυτό. Κλείνοντας, θέλω να απευθύνω πάλι ένα χαιρετισμό σε όλους τους παριστάμενους και να τους πω ότι ο καλύτερος τρόπος για να τιμούμε αυτή την επανάσταση δεν είναι τόσο τα λογίδρια και η πανηγυρική, όσο το να αποδεικνύουμε αυτούς εφάμιλους ή τουλάχιστον εισάξιους όσον αφορά την πίστη μας προς την ελευθερία, δείχνοντάς το με πράξεις και όχι λόγια. Αυτά ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.